Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Σήμερα ζούμε την πρόβα τζενεράλε του νεοφασιστικού νομοσχεδίου Χρυσοχοΐδη, Μητσοτάκη. Σήμερα είναι εικόνα από το μέλλον, αυτό το οποίο συμβαίνει έξω, στην πλατεία Συντάγματος, στην Ερμού, στους δρόμους της Ακαδημίας και της Πανεπιστημίου. Είναι εικόνα από το μέλλον. Επιβεβαιώσατε σήμερα, κύριε Χρυσοχοΐδη, το σύνολο της κριτικής που ακούτε από την αντιπολίτευση αυτές τις δύο ημέρες. Δεν θέλετε να ρυθμίσετε κανένα δικαίωμα. Του συνέρχεστε και του συναθρίζεστε. Θέλετε λευκή επιταγή για να διαλύετε διαδηλώσεις, συγκεντρώσεις και πορείες. Και αυτή τη λευκή επιταγή, όσους νόμους και αν περάσετε, δεν θα την πάρετε. Δεν θα την πάρετε. Βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Ο νόμος αυτός θα μείνει στα χαρτιά. Επιχειρήσατε σήμερα να διαλύσετε τη διαδήλωση. Η διαδήλωση συνεχίζεται παρά την προσπάθειά σας. Σήμερα οργανώθηκε από την αστυνομία του κυρίου Χρυσοχοΐδη επιχείρηση προβοκάτσιας για να δικαιολογήσει την πρόβα τζενεράλε, για να δικαιολογήσει τη διάλυση της διαδήλωσης, για να δικαιολογήσει την επιλογή να δείξει δίθεν πυγμή απέναντι στους διαδηλωτές. Μίλησε ο Υπουργός για δολοφονική επίθεση. Και αναρωτιέμαι, κύριε Υπουργέ, και να απαντήσετε εδώ, σε αυτήν εδώ την αίθουσα, να πάρετε την ευθύνη. Ποιος την έκανε τη δολοφονική επίθεση, αν υποθέσουμε ότι έγινε? Εγώ δεν έχω λόγο να σας αμφισβητήσω. Οι βουλευτές του ΚΚΕ, τα μέλη του ΚΚΕ, τα μέλη του ΣΥΡΙΖΑ, οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, η νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ που χτυπήθηκε ανηλαιώς στη Βουκουρεστίου. Γιατί εσείς μιλήσατε για Μολότοφ στο Σύνταγμα. Η διάλυση του μπλοκ της νεολαίας του ΣΥΡΙΖΑ στη Βουκουρεστίου, για ποιο λόγο έγινε, κύριε Χρυσοχοΐδη? Θα μας απαντήσετε? Οργανώσατε επιχείρηση προβοκάτσιας και γι' αυτό πρέπει να παραιτηθείτε. Εκτός αν η επιχείρηση αυτή οργανώθηκε από αυτονομημένους θύλακες της ελληνικής αστυνομίας, τους οποίους τότε θα πρέπει να έχετε το σθένος να τους καταγγείλετε ενώπιον του σώματος, να τους καταγγείλετε μπροστά στον ελληνικό λαό και να ζητήσετε και να επιλέξετε την διάλυσή τους. Αφήστε τα αυτά που ξέρετε, δηλαδή να χρεώσετε την προβοκάτσια, στην προβοκάτσια που εσείς οργανώσατε την επιλογή σας να διαλύσετε τη σημερινή διαδήλωση. Εικόνα από σκοτεινό μέλλον είναι η σημερινή. Και μόνο ντροπή θα έπρεπε να νιώθετε. Το λόγο τώρα έχει ο κύριος Λιβανός, κύριε Νέα Δημοκρατία, και ολοκληρώνω.